Ρε μαλάκα, ξέρεις που πάμε? Σκιάζω. Πού εδώ πέρα. Περίμενε. Έλα. Άρα αυτό εδώ. Μαλάκα, πού το βρίσκω. Άσε, έλα. Ξέρεις τι κάνω, μισάκι μου λίγο. Πας τώρα, έχω τα δικιά μου. Ωραία, εντάξει, το κρατάω εγώ. Δεν βλέπω. Τι άστο. Πού θα τράβει. Τραπ. Βαλίτσα. Η βαλίτσα ψάχνουμε. Ναι, κάτσε την τουλάπα. Μαλάκα δες. Τι θα το κάνεις. Δες να μου πηγαίνει. Τι κάνεις ρε μαλάκα. Τι θα μαλάκα, ωραίο είναι. Τελείωνε ρε στο πακέτο. Το βράδυ είναι. Το βάλω. Ξύλο. Μόνος το κάνω. Ρε μαλάκα, άμα έρθει ο άλλος τι θα κάνουμε. Το πλακώσουμε, τι έκανε. Αυτό δεν ξέρω να το σου. Καλά, το μέτρω μόνο του. Θες βοήθεια. Έλα. Κάποιοι είναι εδώ πέρα, έχουμε επισκέπτες μάλλον. Εδώ μπροστά. Τι έχω διαχωρία. Δώσε μας το πακέτο και θα σε αφήσουμε να ζήσεις. Ναι. Άσε με κάτω! Άσε με! Δώσ' μου το πακέτο και θα σε αφήσω να ζήσεις. Δώσ' μου το πακέτο. Θα πεθάνεις! Παίζει πάτη! Κάτσε. Εδώ. Εσύ, μια γλάστρα πέφτει.